Θεωρώ ότι η εμπειρία μας από την ιστορία των ανθρώπινων κοινωνιών δείχνει ότι ένας λαός που σέβεται το παρελθόν του πρέπει να ενδοσκοπεί σε αυτές τις συγκλονιστικές περιγραφές που ακούμε. Και ενδοσκόπηση σημαίνει καταρχάς ότι διαπράχθηκε μία ύβρις. Θα αποδοθούν αργότερα οι ευθύνες και οι τιμωρίες, αλλά για να γίνει κάθαρση πρέπει να υπάρξει οπωσδήποτε μία τίσης, όπως το λέγανε, δηλαδή μία ποινή, μία τιμωρία. Πρέπει να υπάρχουν παραιτήσεις. Από εκεί ξεκινάει. Είτε είναι η δίκη των 6, αν πάμε παλαιότερα, είτε ο Μικρασιατικός πόλεμος, πρέπει να υπάρξουν τιμωρίες. Έτσι θα αρχίσει ο κόσμος να γαλινεύει ψυχικά και να αρχίσει να ασχολείται πλέον με τα δεδομένα του θέματος, τα οποία είναι πολύπλοκα. Αλλά για σήμερα οφείλουμε θερμά συγχαρητήρια στον εκλεκτό, ευαίσθητο φίλο Γιάννη Καγκαλούδη, ο οποίος πήρε την πρωτοβουλία να έρθουμε όλοι εδώ και να προσευχηθούμε στη μνήμη ανθρώπων οι οποίοι, σαν και εμάς, απλοί άνθρωποι του λαού είναι και δυστυχώς δεν θα συνεχίσουν το όνειρο της ζωής, θύματα μιας πολιτείας η οποία δεν είχε οργανώσει ούτε την εκένωση ούτε ένα πρόχειρο σχεδιασμό και θύματα της νοοτροπίας κάποιων ανθρώπων οι οποίοι έκτισαν τα αυθαίρετα, παγίδευσαν τους ανθρώπους σαν τα ποντίκια μέσα στα σπίτια τους και δημιουργήσαμε μια αιστεία τραγικών θυμάτων από την οποία φοβάμαι ότι ο ελληνισμός θα κάνει καιρό για να μπορέσει να απαλλαγεί από αυτή τη μνήμη. Αυτό πρέπει να γίνει όμως σήμερα τουλάχιστον, από σήμερα, είναι να αρχίσουν να παίρνουμε τα μέτρα που πρέπει σύμφωνα και με τις εντολές των επιστημονικών πορισμάτων του Τμήματος Γεωλογίας και Γεωπεριβάλλοντος του Πανεπιστημίου Αθηνών και των υπόλοιπων αρμόδιων επιστημονικών φορέων, ώστε να μην θρυνήσουμε καινούργια θύματα. Μπορεί να φαίνεται κοινότοπο αυτό που λέμε, αλλά αυτή είναι η ουσία. Από σήμερα κιόλας να ανασκουμποθούμε και να μην επιτρέψουμε στους εαυτούς μας να γίνουμε παθητικοί δέκτες μιας πολιτικής ανομαλίας η οποία μας πλήττει στο έπακρο.